περίπτωση που κάποιος πάει και χτίσει αυθαίρετο σε απαγορευμένη ζώνη, το κατεδαφίζετε άμεσα? Για τα αυθαίρετα γίνονται οι ζώνες. Κάποιες μελέτες σε σχέση με τις κλιματικές αλλαγές κτλ. Επειδή με ήρθε για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και είπατε ότι... Για τις παρεκκλήσεις δεν σταμάτησε. Για τις παρεκκλήσεις. Για να γίνονται αυτά τα έργα τα αναγκαία κτλ. Τα λέει. Στον τουρισμό λέει προβλέπεται Τέλη ανάπτυξη. Στο δικό πλαίσιο. Ναι. Για τα νέα οικόπεδα, τις νέες κατατάξεις μιλάω. για τα νέα οικόπεδα, για τις νέες καταπτήσεις. Θα μένουν υψηλές αρτιότητες, δεν σταματάει και αυθαίρετη δόμηση. Τι θα κάνετε με την αυθαίρετη δόμηση? Εφόσον παραμένουν αυστηρές αρτιότητες, υψηλές αρτιότητες, δεν σταματάει η αυθαίρετη δόμηση. Ρωτάει στις 7 πάμε. Γιατί μιλάτε για κατεδάφιση? Δεν άκουσα. Γιατί μιλάτε για κατεδάφιση.